Σηκώθηκε το κοινό μας πάνω. Όρθιο. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους. Wie geht's, alles klar? Alles gut, alles gut. Και η Δέσποινα ξέρει γερμανικά, έτσι είμαστε μια παρεούλα εδώ. Κάνετε τις πρόβες σας τώρα στο Vox, σας έχουμε διακόψει λίγο? Δεν πειράζει, χαλάλι σου. Ευχαριστώ. Πότε είναι η πρεμιέρα σας? Ξεκινάμε την Παρασκευή. Είμαστε εδώ στο Vox, ένα πάρα πολύ όμορφο, ζεστό χώρο. Πολύ φιλικό. Έχουμε ετοιμάσει ένα πολύ όμορφο πρόγραμμα με πολύ ωραία τραγούδια. Ο σκοπός μας φέτος είναι να περάσει καλά ο κόσμος, να τον κάνουμε να διασκεδάσει, να ξεχαστεί από οτιδήποτε τον προβληματίζει. Έχουμε επιλέξει πολύ ωραία τραγούδια γι' αυτό. Είναι άκρως διασκεδαστικό το πρόγραμμά μας, πολύ λαϊκό τραγούδι και πολύ χαμηλές τιμές. Σημαντικό. Σημαντικό. Δηλαδή, μπορούμε να ρωτήσουμε τιμές, γιατί αυτό απασχολεί πάρα πολύ τον κόσμο, Δέσποινα. Και θέλω να σε ρωτήσω αν έχετε και τραπέζια, αν μπορούν να έρθουν και πιο νέα παιδιά, όρθια, στο μπαρ, αν έχετε κάποια τέτοια κατάσταση. Ο λόγος που επέλεξα να έρθω στο συγκεκριμένο χώρο και να κάνω το συγκεκριμένο πρόγραμμα, χωρίς να κάνω μια μεγάλη συνεργασία εντός αγωγικών, ήταν γι' αυτό ακριβώς το λόγο. Ήταν για αυτόν ακριβώς το σκοπό. Το ότι ήθελα να ρίξουμε χαμηλά τις τιμές, χωρίς φυσικά να χαμηλώσουμε την ποιότητά μας σε αυτό που κάνουμε, για να κάνουμε πιο εύκολη την έξοδο του κόσμου, που πιστεύω ότι σε αυτή την εποχή σήμερα, με τις μέρες που περνάμε, το έχει περισσότερο ανάγκη από οποιαδήποτε άλλη φορά. Επειδή η διασκέδαση μέχρι τώρα συνηθιζόταν να είναι ένα είδος πολυτέλειας, εμείς όλο αυτό θέλαμε να το κάνουμε έτσι πιο φιλικά προσκύμενο προς όλους. Επειδή έχεις και πολύ νεανικό κοινό, έχεις νέο κόσμο που θέλει να έρχεται, να περνάει καλά, να χορεύει, να σε βλέπει. Μπορούν να έρθουν και νέα παιδιά με ένα εισιτήριο να μπουν, να πιούν ένα ποτό στο μπαρ. Πάρα πολύ εύκολα. Άρα δεν είναι αυτό που έχουμε συνηθίσει, το κλασικό μαγαζί με τα τραπέζια που όχι πρέπει κανείς να κλείσει. Όχι, ο στόχος μας ήταν να δημιουργήσουμε μία μπουάτ του 2010, όπου πρωταγωνιστεί το τραγούδι και όπου όλοι είμαστε μία πολύ μεγάλη παρέα και περνάμε πάρα πολύ καλά. Άρα, νέα παιδιά με ένα οικονομικό εισιτήριο μπορούν να έρθουν να σε ακούσουν, να χορέψουν και όχι αναγκαστικά αυτό το τραπέζι, έχει το μπουκάλι αυτή η τιμή που συνήθως είναι ακριβή. Έχουμε προσέξει πάρα πολύ τις τιμές. Όλοι μαζί πορευόμαστε σε αυτή τη νέα οικονομική κατάσταση που περνάμε. Όλοι είμαστε αλληλένδετες καταστάσεις που βιώνουμε και ήθελα να κάνω κάτι αντίστοιχο. Δέσποινα, θέλω να σε ρωτήσω λίγο γι' αυτό, γιατί το έθεσες στο θέμα και έκανες πάρα πολύ καλά. Ο κόσμος έχει συχνά την αίσθηση ότι άνθρωποι σαν και εσένα, σαν και εμάς, άνθρωποι της showbiz, είναι άνθρωποι που ζουν μακριά από τα προβλήματα του μέσου Έλληνα, άνθρωποι που είναι πραγματικά στον κόσμο τους. Και θέλω να σε ρωτήσω αν εσένα σε έχει επηρεάσει η κρίση, αν σε έχει αγγίξει. Και όταν λέω αγγίξει δεν εννοώ ότι δεν έχεις να πληρώσεις τους λογαριασμούς σου, εννοώ αν είναι κάτι που σε προβληματίζει. Κοίταξε να δεις, Τατιάνα, αν εξαιρέσεις το γεγονός ότι εμφανιζόμαστε αυτή τη στιγμή, έχουμε την πολυτέλεια να εμφανιζόμαστε στην τηλεόραση και να μας βλέπει όλη η Ελλάδα. Παρένθεση, θέλω να στείλω την αγάπη μου στην Κάλυμνο, γιατί ξέρω ότι μας βλέπουν και έχουν συγκεντρωθεί στην πλατεία. Τους αγαπώ πάρα πολύ σε αυτό το νησί όλους. Αν εξαιρέσεις τη λάμψη που έχει η σκηνή, από εκεί και πέρα η ζωή μας κυλάει κανονικά όπως όλων των άλλων. Συναναστρέφομαι με ανθρώπους που δεν έχουν να κάνουν με τη δημοσιότητα. Τα προβλήματά τους γίνονται και δικά μου προβλήματα και πραγματικά με το χέρι στην καρδιά εμείς την κρίση την αισθανόμαστε στο χώρο που δουλεύουμε τα τελευταία 4 τουλάχιστον χρόνια. Αν αναλογιστεί κανείς ότι όταν ξεκίνησα να δουλεύαμε 7 μέρες, γίναν 5 και τώρα δουλεύουμε διήμερα και αν γίνει τριήμερο μιλάμε για μεγάλη επιτυχία. Την κρίση τη βιώνουμε πολύ καιρό τώρα. Εσένα ως μητέρα, έχεις μια οικογένεια, έχεις παιδιά. Ναι. Και έχετε συνηθίσει, και κυρίως συνήθως για τα παιδιά μας ανησυχούμε περισσότερο, ναι, έχετε συνηθίσει σε ένα συγκεκριμένο επίπεδο ζωής.
σε προβληματίσει το γεγονός ότι μπορεί σταδιακά ή ενδέχεται σταδιακά στο μέλλον τα πράγματα στη ζωή σου να αλλάξουν και να μην μπορείς να προσφέρεις το ίδιο επίπεδο ζωής στην οικογένειά σου? Γιατί εμένα προσωπικά είναι κάτι που με απασχολεί. Και επειδή απασχολεί εμένα, ίσως αισθάνομαι ότι μπορεί να απασχολεί και άλλους ανθρώπους που είναι σε αυτό το χώρο. Θα σου πω το εξής, ότι στη συνέντευξη που είχαμε κάνει τα Χριστούγεννα, αν θυμάσαι καλά, δεν προέρχομαι από κανένα μεγάλο τζάκι, ούτε είμαι γόνος κάποιας μεγαλοαστικής οικογένειας. Έχω μεγαλώσει με πάρα πολύ λίγα χρήματα, στενάχωρα, και ωστόσο αυτό που μετράει σε μια οικογένεια μέσα είναι να υπάρχει αγάπη. Το πρώτο πράγμα που θέλω να έχουν τα παιδιά μου από μένα είναι η αγάπη από τους δυο μας. Με απασχολεί σε δεύτερο επίπεδο τα καλά του σχολεία. Όλα τα άλλα αντιμετωπίζονται. Όταν μια οικογένεια είναι δεμένη, θεωρώ ότι μπορεί να ανταπεξέλθει παντού. Και όπως σου είπα και πριν, εν ολίγης, εγώ είμαι άνθρωπος που έχω μάθει και στα λίγα και στα πολλά και αντέχω όλες τις καταστάσεις. Είμαι παντός καιρού.